Πρόσεξε από τώρα, Κωνσταντίνα, Δώστε ένα χέρι. Πού είναι, Γύρι? Έλα. Έλα ρε Κώστα. Μπράβο, κύριε Πράτομα! Πώς είναι εκεί πάνω? Ωραία. Πάμε να έχουμε σπίριτο. Όχι, δεν είναι άκρη. 엄마 να μ' άκρη. Θα πες μόνος σου έτσι. Δεν είναι κανένα άκρη. Τους. Κλείς τα μάτια σου. Μην υπάρχεις πάνω μου. Είμαι κοντά σου κι αν μη με βλέπεις, Εγώ αισθάνομαι δίπλα μου πια. είμαι κοντά σου κι αν μη με ξέρεις. Η αγάπη έχει πάντα άλλη ματιά. Η αγάπη έχει μια άλλη, η αγάπη είναι η καρδιά μου ανοιχτή και σου ανήκει. Αν θες να αλλάξουμε απόψε ζωή, γίνε μαζί μου παιδί. Κι ό,τι σου λείπει εγώ θα τρέξω παντού για να το βρω. Είναι η καρδιά μου ανοιχτή και σου ανήκει. Αν θες να αλλάξουμε απόψε ζωή, γίνε μαζί μου παιδί. Κάθε διάλειμμα θυμόμαστε να φέρνουμε υγιεινή διατροφή. Τα τόας που φτιάχνουμε μόνοι μας. Αλλά μια φορά την εβδομάδα επιτρέπεται να φέρνουμε ό,τι θέλουμε. Σε κάθε διάλειμμα επίσης θυμόμαστε το μικρό μας λαχανόκηπο. Και περιμένουμε πώς και πώς να μεγαλώσουν τα λαχανικά μας και να τα βάλουμε στο σάντουιτς μας. Περιμένουμε επίσης πώς και πώς να φυτρώσουν τα σγουρά μας λάχανα και τα κανονικά μας λάχανα. Όπως είπα και η αυλαμπή και να τα βάλουμε στο σάντουιτς. Τα μαρούλια μας. Έτσι να τα ποτίζεις, δεν Έτσι είναι τα βέρα. Εδώ, αυτά εδώ τα δύο. Και αυτά εκεί πέρα, εντάξει Κώστα. Ναι. Καλά, θα κάνω συμφωνία. Θα σταματήσω σε λέω Κώστα. Άντε σου καλή. Καθώς ποτίζουμε το λαχανόκηπό μας, το κάθε παιδί έχει το πόστο του. Κάποια παιδιά μετράνε το μήκος και το πλάτος των πραγμάτων που έχουμε φυτέψει. Δηλαδή, των αγκουριών, των φασολιών, τις ντοματιές, τα σγουρά στις σαλάτες και τα μαρούλια. Θέλω να ρωτήσω το κορίτσι που σκάβουν. Είναι δύσκολο? Με τα γάτια, αλλά με το συγκράνης μας βασικά είναι διασκεδαστικό. Εσύ Μαρία, συμφωνείς? Ναι, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Αυτά. Ωραία. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι Κωνσταντίνα. Εσύ που το ποτίζεις με το ποτιστήρι, έχει λίγο ενδιαφέρον? Μ' αρέσει να ποτίζω και μου στηράζει. Ωραία. Και λίγο ενδιαφέρον. Παιδιά, Το μεγαλύτερο μήτρη αυτό. Αγγελική που κρατάς τις μετρήσεις. Πες μου ένα παράδειγμα αν μεγαλώνουν αυτά. Οι κολοκυθιές. Στις 35 του 2012 ήταν 20 εκατοστά. Ωραία. Και στις 5 έκτου του 2012 ήταν 30 εκατοστά. Απόδειξε ότι μεγαλώνουν. Σήμερα πόσο είναι? Και πάλι 30 εκατοστά. Άρα, Δεν είμαστε σίγουροι, πρέπει να ξαναμετρήσουμε. άρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια στο λαχανόκηπο. Παρατήρησα ότι οι μαρουλιές
Προχθές που τις μετρήσαμε ήταν 24 ακριβώς εκατοστά. Ενώ σήμερα είναι 27 εκατοστά. Μάλιστα. Τι άλλο? Οι κολοκυθιές μεγαλώνουν πολύ γρήγορα. Έχουν από 30 εκατοστά που ήταν προχθές, σήμερα είναι 35,5. Τις ντοματιές τις βλέπω ίδιες και εδώ βλέπω άνοδο 4 εκατοστές φασολιές, έτσι. Ωραία. Ωραία. Μια χαρά.